Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Το πρώτο άλμπουμ των Iron Maiden κυκλοφόρησε τον Απρίλιο του 1980. Το συγκρότημα ανέθεσε το σχεδιασμό του εξωφύλου στον ταλαντούχο εικονογράφο Derek Riggs. Το έργο είναι γεμάτο συμβολισμούς μέσω της χρωματικής παλέτας και μια ξεχωριστή καλλιτεχνική προσέγγιση που δημιουργεί ένα συναίσθημα μυστηρίου και τρόμου. Στο κέντρο της εικόνας δεσπόζει ο Έντι, ο εμβληματικός χαρακτήρας των Iron Maiden, που εμφανίζεται να αναδύεται από τα σκοτεινά σοκάκια της πόλης. Ο Έντι, με την παραμορφωμένη σχεδόν κρανιακή μορφή του, το ανατριχιαστικό στόμα με μια δόση δαιμονικού χαμόγελου και τα άγρια μαλλιά αποπνέει μια έντονη αίσθηση τρόμου. Η μορφή του, φτιαγμένη με μια αλλά Derek Riggs κόμικ απόδοση, αποτυπώνει την αίσθηση του φανταστικού και του παράξενου με μια έκφραση που είναι και τρομακτική αλλά και ταυτόχρονα ουδέτερη. Ο Έντι είναι ζωντανός νεκρός. Αναλύοντας την τεχνική του σχεδίου, η χρήση του φωτός και της σκιάς είναι καθοριστική για τη δημιουργία της έντασης στην εικόνα. Το χρώμα των μαλλιών του Έντι, το έντονο πορτοκαλί και κίτρινο, φανερώνει μια αίσθηση ηλεκτρισμένης ενέργειας, τονίζοντας τη δυναμική που διαπερνά τη μουσική των Iron Maiden. Το φως που προέρχεται από τους στήλους φωτισμού πίσω του δημιουργεί έντονες αντιθέσεις, καθώς οι σκοτεινές σκιές εστιάζονται και υπογραμμίζουν τη μορφή του Έντι, ενώ το φως ενισχύει το αίσθημα της κίνησης και της ζωτικότητας. Οι γραμμές μαζί με τη σαφήνεια του σχεδίου κάνουν την εικόνα δραματική και έντονη, προσφέροντας στο θεατή την αίσθηση ότι ο Έντι μπορεί να βγάλει την ενέργεια και το χαρακτήρα του από την εικόνα και να τη μεταφέρει στη μουσική της μπάντας. Το σκηνικό πίσω από τον Έντι με τα κτίρια αγγλικού τύπου, τους φωτισμούς και τον ουρανό που γεμίζει με σύννεφα προσδίδει μια αίσθηση μυστηρίου. Οι κύκλοι του φωτός που δημιουργούνται θυμίζουν λίγο σπήρες, παρόμοιες με αυτές στα σύννεφα του εμβληματικού έργου «Ένα στη νύχτα» του σπουδαίου ζωγράφου Vincent van Gogh. Δημιουργούν έτσι μια έντονη αίσθηση βάθους και προοπτικής. Τα υπνοτικά φωτεινά αυτά σημεία, όπως και τα μάτια του Έντι, προσφέρουν μια αίσθηση υπερβατικότητας και άλλης διάστασης, συνδέοντας τη μουσική των Iron Maiden με κάτι πιο πέρα από το καθημερινό. Επίσης παρατηρούμε τρεις λεπτομέρειες αριστερά από τον ώμο του Έντι. Μια μικρή ιερογλυφική υπογραφή, που βέβαια είναι υπογραφή του καλλιτέχνη, έναν χαλασμένο κάδο απορριμμάτων που ίσως υποδηλώνει την κοινωνική κατάσταση της περιοχής του τότε Λονδίνου, και πιο αριστερά μια φωτεινή είσοδο, ίσως μια ελπίδα να ξεφύγουμε από την απειλητική παρουσία του Έντι. Αν παρατηρήσουμε το σύνολο της σύνθεσης, η χρωματική παλέτα συνδυάζει ψυχρές και ζεστές αποχρώσεις, ενισχύοντας την αντίθεση μεταξύ του σκοτεινού φόντου και της μορφής του Έντι, που είναι γεμάτη κόντραστ μεταξύ φωτός και σκιάς. Η χρήση των κίτρινων και πορτοκαλί τόνων στα μαλλιά δημιουργεί την αίσθηση της φωτιάς, του κινδύνου αλλά και της ενέργειας, ενώ το μαύρο και το γκρι του σκηνικού αποπνέουν την ατμόσφαιρα της νύχτας, του άγνωστου και του απειλητικού. Η ζωγραφιά αυτή λοιπόν δεν είναι απλώς αποτύπωση μιας φιγούρας, αλλά γεννάει κάποιες συμβολικές έννοιες που αντανακλούν την ουσία της μουσικής των Iron Maiden στον πρώτο δίσκο: δύναμη, επανάσταση, ενέργεια. Ο Έντι μέσα από την παραμορφωμένη του όψη γίνεται το σύμβολο του συγκροτήματος, ενώ η όλη σύνθεση αναδεικνύει την αντιφατική φύση του heavy metal. Από το τρομακτικό στο εκρηκτικό, από το σκοτεινό στο φωτεινό, από το φανταστικό στο πραγματικό. Το εξώφυλλο αυτό είναι τελικά μια μοναδική και αναγνωρίσιμη καλλιτεχνική δήλωση για τους Iron Maiden, την ισχυρή μουσική τους ταυτότητα και το πολιτισμικό αντίκτυπο που θα άφηναν στον κόσμο της μουσικής
Μια εποχή που το punk rock μεσουρανούσε στο Λονδίνο στα μέσα της δεκαετίας του 70. Η στίχη από το ομώνυμο τραγούδι είναι και μια αλληγορία για την αναπόφευκτη θνητότητα. Ο θάνατος θα σε βρει εάν δεν σε βρουν οι Iron Maiden πρώτα. Μπορεί επίσης να αντιπροσωπεύει την εσωτερική βία ή την τάση για αυτοκαταστροφή του ανθρώπου. Το τραγούδι Iron Maiden δεν είναι απλώς ένα τραγούδι για αίμα και φρίκι. Είναι ένα γοτθικό δράμα σε μορφή heavy metal που εξερευνά το φόβο του θανάτου, την ελκυστικότητα της φρίκης, την αναπόφευκτη μοίρα και τη σκοτεινή πλευρά του ανθρώπου. Και εσείς τώρα με τη σειρά σας παρατηρήστε το εξώφυλλο και βρείτε τα δικά σας στοιχεία που σας αποπνέει η εικόνα σε συνδυασμό με τη μουσική. Και μη διστάσετε να γράψετε τα δικά σας σχόλια. Μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε όταν περπατάτε στα σκοτεινά σοκάκια της πόλης.